Γιατί δυσκολεύεσαι να κοιμηθείς? Επειδή δεν θέλεις να κοιμηθείς. Είναι εκείνες οι ώρες οι μεταμεσονύχτιες που υπάρχει μια ησυχία. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Είναι οι ώρες της χαλάρωσης που δεν έχεις καμία υποχρέωση και μπορείς να βλέπεις σειρές μέχρι τα χαράματα ή να σκρολάρεις βιντεάκια ατελείωτα ή να διαβάζεις ένα βιβλίο που σε έχει απορροφήσει και θεωρείς ότι είναι δικαίωμά σου να συνεχίσεις να τα κάνεις όλα αυτά χωρίς τελειωμό. Είναι οι ώρες που η κρίση και η θέλησή σου κάμπτονται και η συνέχεια μιας σειράς ή το ατέλειωτο σκρολάρισμα ή ακόμη και το βιβλίο φαντάζουν ονειρικά, νιώθεις ότι έχεις ελευθερία, νιώθεις μια διάθεση εφηβική να σπάσεις τους κανόνες, να σπάσεις τους δεσμούς, τα δεσμά και τελικά καταλήγεις να κοιμάσαι εξαντλημένη, πολύ αργά και το άλλο πρωί να μην νιώθεις καμία ελευθερία και καμία χαρά από όλο αυτό που βίωσες το προηγούμενο βράδυ. Χάνεις τις ώρες του βαθαίου ύπνου που σε ξεκουράζουν, που βοηθούν το νοσοποιητικό σύστημα να σε θεραπεύσει, που βοηθούν τον οργανισμό να χαλαρώσει και να ρίξει τα επίπεδα του άγχους, που σε βοηθούν να ξεκουραστείς και να ξυπνήσεις με διάθεση για ζωή.